είναι ένας ισχυρός συμβολισμός. Δεν πήγε στο Ζάπιο, δεν κατέφυγε στο Ζάπιο να κλειστεί και να τον έχουν μόνο οι δημοσιογράφοι. Δεύτερο. Έχει και το Ζάπιο, έχει φορτωθεί πολιτικά πολλές αμαρτίες, οπότε μπορεί έτσι να μην είναι. Δεύτερον, είναι ότι μετά φυσικά πολύ καλά έκανε και πήγε στον Αρχιεπίσκοπο να του εξηγήσει ότι δεν ενέχει το στοιχείο της προσωπικής αντιπαράθεσης με τον Αρχιεπίσκοπο το ότι θα δώσει πολιτικό όρκο και να του πει, να πει επίσης, όπως ήταν έξυπνη και η κίνηση, ότι αύριο η κυβέρνηση θα ορκιστεί με θρησκευτικό όρκο επειδή κάποιοι υπουργοί ενδεχομένως θέλουν αυτό το πράγμα. Όπως επίσης ήταν υψηλού συμβολισμού η κίνηση ότι πήγε στο σκοπευτήριο της Κεσαριανής. Από πλευράς δημοσίων σχέσεων και συμβολικών κινήσεων, άριστες είναι οι κινήσεις αυτές. Περιμένουμε να δούμε και τις πραγματικές πολιτικές πράξεις. Νομίζω ένα πρώτο μέτρο για να τον κρίνουμε θα είναι η πρώτη του υπόσχεση που είναι για μικρό και ευέλικτο κυβερνητικό σχήμα. Είναι ένα πρώτο μέτρο. Και το λέω γιατί χαμογελάει ο κύριος Παπαδημούλης, γιατί είναι πολύ έμπειρος και ξέρει ότι άλλο τι λες και άλλο τι γίνεται την ώρα που σχηματίζεις κυβέρνηση, που αρχίζουν οι πιέσεις από το κόμμα.